φτιάξουμε κάτι ιδιαίτερα χρώματα τώρα, χρησιμοποιούμε ένα κουταλάκι cornflour και 2 κουταλάκια μαγειρική σόδα. Τα ανακατεύουμε. Ρίχνουμε λίγο χρώμα και λίγο νεράκι μέσα, ίσα ίσα. Χρώμα ζαχαροπλαστικής και αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Να αρχίσει να μοιάζει σαν ένα απλό χρώμα που χρησιμοποιούμε. Ωραία, το ανακατέψαμε. Κάνουμε π.χ. ένα ουράνιο τόξο. Βλέπετε. Έχουμε κάνει τα χρώματα. Πολύ όμορφο. Με σχομερίζει. Έχει ξαναδεί ουράνιο τόξο, έτσι.